Πάμε τώρα, μια και που πάμε και την τρίτη δόση εμβολίου. Βγαίνει τώρα η Παγώνη και λέει ότι λόγω της νέας μετάλλαξης του κορονοϊού δεν θα χρειαστούμε τρεις δόσεις, αλλά η τέταρτη είναι δεδομένη. Για πάμε να την ακούσουμε. Καθοδόν. Δεδομένο, κυρία Παγώνη, ότι και αυτό το στέλεχος θα χτυπήσει την πόρτα της Ελλάδας κάποια στιγμή. Κοιτάξτε, εάν γίνουν έλεγχοι κανονικοί, εγώ πιστεύω ότι αυτά τα μέτρα που πάρθηκαν, δηλαδή πας στην πρεσβεία, δηλώνεις ότι θα έρθεις από αυτές τις χώρες, κάνεις rapid test, κάνεις μοριακό, συγγνώμη, έρχεσαι εδώ, μπαίνεις σε καραντίνα 10 μέρες και κάνεις συγχρόνως και rapid test και μετά από 10 μέρες κάνεις πάλι μοριακό, αν γίνει σε όλους αυτούς, τα πράγματα νομίζω ότι είναι ένας πλήρης έλεγχος που μπορεί να ελεγχθεί η κατάσταση. Μην ξεχνάμε ότι τα περιστατικά τα οποία έχουμε στα χέρια μας έχουν κάτι που το έχουμε παρατηρήσει τουλάχιστον εμείς αυτές τις μέρες. Δεν έχουν πάει σε νοσοκομεία να νοσηλευτούν. Που σημαίνει ότι τα πράγματα δεν είναι πια τόσο τραγικά με την όμικρον. Είναι νέοι πρώτα απ' όλα αυτοί που έχουν νοσήσει μέχρι τώρα. Από ό,τι μας λένε, δεν έχουμε δείγματα από μεγαλύτερους ακόμα. Δεν έχει. Θα το δούμε τώρα. Γι' αυτό ας το περιμένουμε λίγο. Εσείς αισθάνεστε ότι μπορεί να είναι κάτι πιο ήπιο δηλαδή από αυτό εγώ που πιστεύω, λέγεται. Ναι, ότι μπορεί να είναι κάποιο ήπιο να είναι το ίδιο με την Δέλτα. Δέλτα. Ναι. Και πόσος χρόνος χρειάζεται για επαναπροσαρμογή των εμβολίων εφόσον αυτό χρειαστεί. Κοιτάξτε, η Pfizer όρισε 100 μέρες, αλλά να το έχουμε στα χέρια μας. Διευκρινίσουμε. 100 μέρες να έχεις το εμβόλιο και να το κάνεις. Είναι σωστή, δηλαδή το χρόνο σημαίνει ότι τι θα το τρέξει. Εμβόλιο. Όχι, για να το επαναπροσαρμόσει θέλω να πω το εμβόλιο. Πόσο χρόνο ναι, χρειάζεται. Να το επαναπροσαρμόσει για να το πάρουμε στα χέρια μας είναι 100 μέρες. Όσον αφορά τη Pfizer. Η Moderna δεν όρισε ακριβώς το χρόνο. Και η Άστρα είπε ότι θα κάνει μια προσπάθεια και αυτή από ό,τι είδα χθες. Για να, αν χρειαστεί, το αν χρειαστεί βάζουμε μπροστά έτσι. Καλά, εννοείται. Πάντα. Αν χρειαστεί να κάνει μια αναπροσαρμογή. Τώρα στο ερώτημα που όλοι μας έχουν τρελάνει με τα μηνύματα. Δηλαδή θα κάνουμε και άλλη δόση. Φυσικά, εάν χρειαστεί, φυσικά θα κάνουμε μια άλλη δόση και δεν καλύπτεται από το εμβόλιο. Δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Εμείς δεν κρύβουμε τίποτα στον κόσμο. Απλώς λέμε ότι να πάει να εμβολιαστεί. Και η Ματίνα Παγώνες, ολοκληρώσουμε εδώ πέρα το θέμα με τον κορονοϊό. Δυστυχώς τα πράγματα είναι δύσκολα.